Θεσσαλονίκη μου μεγάλη φτωχομάνα. Να και ο Λευκός Πύργος, δεν ξέρω γιατί το λένε Λευκό. Τράβα με βίντεο. Ναι, είναι ανοιχτό, τράβα μόνο. Βγάζεις το Λευκό Πύργο. Κάνουμε βόλτα στη Θεσσαλονίκη. Βγάλτε. Πανέμορφη είναι. Πώς το λένε το ξενοδοχείο? Ποιο ξενοδοχείο? Ελέκτρα, ποιο είναι? Ελέκτρα. Εκεί είναι. Εκεί πάνω πάμε καμιά φορά και έχει ωραία θέα έτσι. Ναι, ναι, στο ρούφ. Ναι, στο ρούφ. Το είπε, κλείστο το μηχάνημα.